Καλησπέρα, Τάκη. Δυνάμωσε λίγο τη φωνή. Πήρα να σε ρωτήσω. Μίλα ρε, δυνατά. Λοιπόν, σε πήρα να σε ρωτήσω κάτι που είχα ρωτήσει και τον Άκη την προηγούμενη. Άντε γεια! Όταν σου λέω θα μιλάς δυνατά, θα μιλάς. Γεια σου, Τάκη. Ναι. Πιο σιγά μα μπορείς, γιατί μου φάγεις τα αυτιά. Από Πορτοχέλη. Έχω μια ερώτηση. Τι ώρα της έχεις, Κωνσταντίνα, από τα Χανιά. Από το Πορτοχέλη. Άντε γεια! Χανιά άκουσα εγώ. Ανέστης, Παναθηναϊκός από Καβάλα. Ο Θανάσης, ναι, Παναθηναϊκός. Ανέστης. Άντε γεια! Μιλά καθαρά ρε! Παναθηναϊκός από την Άμφισσα με ελληνικό. Είσαι από το ελληνικό. Όχι, από την Άμφισσα Από τη Λάρισα, ναι. και με λένε Νίκο. Και είμαι Παναθηναϊκός. Από τη Λάρισα. Από την Άμφισσα. Άντε γεια! Μιλάτε καθαρά ρε, δεν μου σπάσει τα νεύρα ρε. Πάω. Εδώ κοίτα ρε. Θα τους πάρω. Ρε φιλαράκο, τι ομάδα είσαι. Δεν τα με τραβάς, Σκύδρα σου λέω. Εντάξει είμαστε. Από τη Σκύδρα. Από τη Σκύδρα. Και τι πήρες εδώ να μου πεις ότι είσαι από... Σκύδρα. Μόλις πέλος, Σκύδρα. Ναι ρε φίλε, το κατάλαβα αυτό. Περίμενε. Εδώ πήρες τηλέφωνο για να μου πεις ότι είσαι από εκεί. Τάκη μ' ακούς. Θα πάρω το τούβλα του. Από τη Σκύδρα. Ναι ρε φίλε, το είπαμε Σκύδρα, το έχω καταλάβει. Κάτσε να το γράψω κιόλας γάμο. Σκύδρα. Ωραία, τι ομάδα είσαι. Πάω. Πας τώρα ρε φίλε. Ρε φιλαράκο. Άντε γεια! Μου βγάζεις την Παναγία. Σκύδρα.